φεύγεις από το Υπουργείο των Εξωτερικών σε μια στιγμή, σε μια μέρα χαράς για την εξωτερική μας πολιτική. Και εγώ θα έλεγα και σε μια μέρα χαράς και αισιοδοξίας για τη χώρα, καθώς χθες είχαμε δύο σημαντικές επιτυχίες. Όχι μόνο ότι ανοίγει ο δρόμος για την υλοποίηση μιας ιστορικής συμφωνίας με τους γείτονές μας, που ανοίγει μια προοπτική ευημερίας και ειρήνης στην περιοχή μας, αλλά και γιατί η Ευρωπαϊκή Επιτροπή ενέκρινε τον ελληνικό προϋπολογισμό χωρίς περικοπές σε συντάξεις μετά από 8 χρόνια λιτότητας, πράγμα το οποίο ανοίγει το δρόμο για πιο αισιόδοξες μέρες για τον ελληνικό λαό.